Υπάρχουν αθλητές που αγωνίζονται για έναν και μόνο σκοπό, το χρήμα. Αυτοί οι αθλητές δεν βλέπουν τη γενική γραμμή των αγώνων, με αποτέλεσμα να νοιάζονται μόνο για τον εαυτό τους και να μην σέβονται τους συναθλητές τους. Άρα δεν υπάρχει ευγενική άμυλα μεταξύ των παικτών. Συνήθως αυτού του είδους αθλητές καταλήγουν να γίνονται διαφημιστικά προϊόντα. Έτσι όμως, με αυτόν τον τρόπο χαραμίζονται άδικα αθλητές νέοι, δυνατοί και έξυπνοι. Υπάρχουν βέβαια αθλητές που το ενδιαφέρον τους κολλάει στη νίκη και στη δόξα. Ο στόχος τους είναι μόνο το συμφέρον τους. Πολλές φορές μάλιστα, όταν δεν είναι εφικτή η νίκη για αυτούς για να πετύχουν το σκοπό τους, φτάνουν στο σημείο να πάρουν μια συγκεκριμένη δόση αναβολικών, η οποία με κάποιο τρόπο τους δυναμώνει και έτσι έχουν καλύτερες επιδόσεις ανάλογα με το άθλημα που ασχολούνται. Πολλές φορές η δόση αυτή γίνεται από τον προπονητή ή από μόνος του την παίρνει ο αθλητής. Υπάρχει όμως και η άλλη όψη του νομίσματος, η καλή πλευρά. Εδώ βλέπουμε αθλητές οι οποίοι αθλούνται με πάθος, με καλό εγωισμό και θέληση. Η συμπεριφορά τους προς τους αντιπάλους τους είναι ευγενική και υπάρχει φιλία, όχι έχθρα. Αγωνίζονται για την πατρίδα τους, μα πάνω απ' όλα για την οικογένειά τους. Κατά την άποψή μου, αυτοί είναι πραγματικοί αθλητές. Πρωταρχική θέση στους αγώνες κατέχουν οι ανάπηροι αθλητές. Με ατσαλένια θέληση, ηρωικό πείσμα και αλληλεγγύη αγωνίζονται, δίνοντάς τους ένα άλλο νόημα στον αγώνα. Για αυτούς τους αθλητές, ο αγώνας είναι τρόπος ζωής, προσθέτοντας έτσι χαρά και σεβασμό στην καθημερινότητά τους. Προσωπικά πιστεύω ότι αυτοί αξίζουν τα περισσότερα χειροκροτήματά μας.